περιποιητή, όμως πανέτοιμη για τη μεγάλη μέρα. Νύχια, φρύδια, τα είδαμε, τα είπαμε και μόλις ξεκινάμε για το μεγάλο και ευτυχές γεγονός 26 Αυγούστου στη Χαλκιδική. Get ready! Η καλύτερη ώρα της ημέρας να οδηγάς πιστεύω ότι είναι τώρα το απογευματάκι. Ούτε πολύ ζέστη, ούτε μεγάλη κίνηση και μπαίνουμε Αττική Οδό. Ετοιμαζόμαστε για Πάτρα. Τα λέμε κατευθείαν εκεί. Και μία πολυβιταμίνη για το δρόμο, νομίζω είναι ότι χρειάζεται. Ήρθε η μεγάλη μέρα της αναχώρησης και φεύγουμε από το Ρίο. Όλοι οι συγγενείς έχουμε μαζευτεί εδώ. Η μαμά του γαμπρού. Τι έχετε να πείτε? Σας αρέσει το κόσμημά μου? Τέλειο, φανταστικό. Ωραία. Έτοιμη για το... Η γιαγιά του γαμπρού. Χαίρεσαι για το γάμο? Τι πιστεύεις ότι έχουν, αγοράκι ή κοριτσάκι? Αυτός εδώ πέρα που βλέπετε, ο κύριος ο Κοτσονάτος με την καπελαδούρα του, είναι ο παππούς του γαμπρού. Τι έχεις να ευχηθείς παππού στα παιδιά? Τι να πω, δεν έχω τίποτα να πω, και όλο που έχω να πω ότι με λεβέντες και άμα βρω κανένα κορίτσι παντρεύουμε. Είδατε τι παππού έχει το σόι. Και η αναχώρηση ξεκινά. Τα αμάξια είναι φορτωμένα, έτοιμα, φεύγουμε για Χαλκιδική. Τα λέμε στην επόμενη στάση. Δώσε φυλάκια στο YouTube. Πρώτη στάση στη λίμνη. Στη λίμνη των Ιωαννίνων. Όλη η οικογένεια. Πίνουμε καφεδάκι. Πού είσαι μικρή? Και εγώ με τον παππού. Αγάπη ανεκτήμητη. Και το δισέγγωνο δίπλα. Πού είναι αυτό? Σ' αρέσουνε? Ναι, μ' αρέσουνε. Και σε Ελία? Ναι. Να, εκεί κοντά με το Παπακυριακή. Ω, τέλειο! Και αυτό είναι το δωμάτιο. Μαζί με την αλφαβήτα. Το δεύτερο υπνοδωμάτιο. Η κουζίνα. Έχουμε και μάθημα με τον παππού. Το μπάνιο. Και το τελευταίο υπνοδωμάτιο. Εδώ που θα ντύσουμε τον γαμπρό μας. Για πάμε και στο μπαλκόνι. Και αυτό εδώ είναι το μπαλκόνι. Θα πάμε για βουτιά μόλις ετοιμαστούμε. Έφτασε η ώρα να ξηρίσουμε το γαμπρό. Let's go. Ξυρίστε τον καλά, καλά. Καλό ξύρισμα θέλω να βλέπω. Κάτι γραμμίστε. Μαμά, τι έχεις να πεις που ξυρίζουν το γιο σου? Πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Απολαμβάνω το έθιμο. Εσύ παππού, πώς το βλέπεις που ξυρίζουν το γιο σου? Είναι το έθιμο τέτοιο. Καλό έθιμο είναι. Τέλος ξυρίζει το γαμπρό. Σίλβια, έλα, ξυρίζουν το θείο. Πάρε και μία τέτοιο εκεί συντάξε τα παιδιά. Κάντε ASMR. Και ήρθε η ώρα του μπαμπά. Για να σας δω και εγώ για μια φωτογραφία. Ωραία. Και η ώρα του παππού, την καλύτερη ώρα. Κοιτάξτε για μια φωτογραφία εδώ. Κοιτάξτε εκεί μην το κόψεις. Και ο γαμπρός. Η παλιότερη σοκάρα. Και εδώ για μια φωτογραφία. Ωραία. Υπάρχει αγάπη μπαμπάς και κόρη. Η ώρα της φωτογράφησης στην πισίνα. Πάμε Σιλβιά. Δηλαδή, μπορούμε να το ξεπεράσουμε γι' αυτό. Όχι βρε, όχι μες στο νερό με τα ρούχα.
Χορεύοντα. Ρίχτε τον και μέσα, ρίχτε τον μέσα. Όχι, όχι, δεν πάμε κοντά. Έπρεπε να μου πείτε να φορέσω τα άλλα, τα φθηνά. Πάει, τον ρίξανε μέσα, πάει. Αυτό ήτανε. Εκεί, τέλεια. Για να σας βάλω. Έχετε κινητά. Γιώργο, όσο μπορείς. Καλά περνάει ο Γιώργος. Έλα ρε, δεν το πρόλαβα αυτό. Άλλη μία τελευταία. Καλά είναι. Για να σας δούμε. Τέλεια. Για έτσι, κάντε του λίγο το πουκάμισο, κάντε τον κόλπα. Έλα, Σάκη! Δεν θα πω και το πρώτο. Νομίζω ότι μπορούμε να τον ονομάσουμε και γάμο της χρονιάς. Εσείς τι λέτε, γράψτε τα σχόλιά σας. Τρώτε, παιδιά. Πεινάτε. Παππού, καλά είναι όλα. Το φαΐ καλό. Αφού δεν μιλάει καλά. Λίγο πιο δροσιά, έξω έχει πάρα πολύ ζέστη. Πάρε μπύρες, παιδιά. Η μάνα του γαμπρού δεν λυπήθηκε τα έξοδα. Βλέπω πλούσια τα ελέη. Βαρελάκια. Δεν που βάλατε. Βαρελάκια. Όλα έτοιμα. Φτάσαμε στο σπίτι της νύφης, έτοιμοι για τον υφόπαρμα. Έτοιμος ο γαμπρός μας. Στο σπίτι της νύφης. Ο κουμπάρος είναι έτοιμος για το έθιμο. Ο κουμπάρης έτοιμο για το έθιμο. Είμαστε έτοιμοι να κάνουμε σκληρό παζάρι. Σκληρό βαζάρι. Η μπάντα πανέτοιμοι όλοι. Και ξεκινάει το έθιμο του παζαριού από τον κουμπάρο. Ευχαριστούμε. Τι θα κορεύουμε, παιδιά, λέγεται. Ένα χορό, να κεράσουμε τα παιδιά. Ένα χορό, τι θέλεις να χορέψεις? Κάνα φυτό. Φυτό, μήλο μου κόκκινο. Θέλω να πω, πόσο να δώσουμε? 500, πολλά. Κάτσε να ξεκινήσουμε πιο χαμηλά. 20. Πολύ χαμηλά. Τίποτα. 50. 70. Για να δούμε τι έχουμε εδώ. Κάτω. Να ανέβουμε κι άλλο. Άντε, πάμε στα 120. Πέσε και εσύ λίγο, 450 πολλά μας τα λέει. Πολύ. Πάμε στο κιλό. 4. Να στρογγυλέψω κι εγώ ένα 50. Βάζεις πάνω και φύλλα. Να πιούμε ένα για να βρούμε. Να πιούμε όταν θα Μετά περάσουμε. μπορούμε. Κάτσε, αυτά δεν έχουν αξία, πάμε πιο ψηλά. 2. Βάλε άλλα 2 και περνάς. Πολλά. Πού να βρω, δεν κυκλοφορούν αυτά, τα κόψαν οι τράπεζες. Κι άλλο.